Εμείς τώρα εδώ να σας πούμε ότι η Στήλ Ελλάς γιορτάζει τα 25 χρόνια λειτουργίας και επ' αφορμής των γενεθλίων έκανε δωρεά εργασίες αναβάθμισης ενός πράσινου πάρκου στα Πατήσια. Η Στήλ Ελλάς, θυγατρική του κορυφαίου ομίλου μηχανημάτων δασοκομείας και κήπου στον κόσμο, συμπληρώνει φέτος τα 25 χρόνια παρουσία στην ελληνική αγορά. Έχοντας τον πυρήνα της φιλοσοφίας της, την προσφορά και την ευθύνη στην κοινωνία την οποία δραστηριοποιείται, η εταιρεία Στήλ δεσμεύεται για βιώσιμες πρακτικές τόσο στις εταιρικές διαδικασίες και στα προϊόντα που αντιπροσωπεύει, όσο και στις πρωτοβουλίες που αγκαλιάζει για το περιβάλλον, υλοποιώντας δράσεις για την αντιστάθμιση του περιβαλλοντικού της αποτυπώματος με στόχο την προστασία του. Είμαστε εδώ για μια ακόμη φορά για να κάνουμε πράξη τη δέσμευσή μας στην κοινωνία και στο συνάνθρωπο για βιώσιμες πρακτικές τόσο στις διαδικασίες τις εταιρικές, όσο στα προϊόντα που αντιπροσωπεύουμε, αλλά κυρίως σε πρωτοβουλίες που αγκαλιάζουν και προστατεύουν το περιβάλλον. Προσφέρουμε στην κοινωνία ένα χώρο πιο φωτεινό, πιο πράσινο και πιο φιλικό σε όλους τους κατοίκους της περιοχής και τους επισκέπτες της Αθήνας. Ελπίζουμε και ευχόμαστε οι κάτοικοι να το αγαπήσουν, να το χαρούν, να το προστατεύσουν, να το περιφρουρήσουν για να μπορέσει να τους προσφέρει αυτό το πάρκο πολλές στιγμές χαλάρωσης, ανάπαυσης και ξεκούρασης. Η δωρεά της εταιρείας περιλαμβάνει κατασκευαστικά έργα για τη διαμόρφωση διαδρόμων, χωματουργικές εργασίες, περιποίηση και φροντίδα υφιστάμενου πρασίνου, σύστημα αυτόματης άρδρευσης και δεντροφύτευση. Συνολικά φυτεύτηκαν 2 μεγάλα πλατάνια, πάνω από 600 φυτά και θάμνη και 300 τετραγωνικά μέτρα χλωοτάπητα, αναβαθμίζοντας το πάρκο τόσο αισθητικά όσο και οικολογικά. Η Στήλ Ελλάς, θέλοντας να ενισχύσει τη συστηματική και πολύ σημαντική προσπάθεια του Δήμου Αθηναίου να δημιουργήσει μικρές ανάσες πρασίνου και δροσιά στα πρότυπα μιας σύγχρονης και βιώσιμης πόλης, έγινε μέρος του προγράμματος «Υιοθέτησε την πόλη σου». Ύστερα από εντατικές εργασίες που διήρκησαν περίπου έναν μήνα, το πάρκο βρίσκεται από τις 8 Δεκεμβρίου στη διάθεση κατοίκων και επισκεπτών της Αθήνας στα Πατήσια.